Η σύμβαση υπογράφτηκε με μάρτυρες πολλούς και έχει καθαρά και την υπογραφή μου, δεμένος μέχρι κόκαλο και όρους πονηρούς. Θα έχω μια ζωή, οδηγώ και ερμηνευτή μου. Θυμάμαι ότι υπόγραφα πολύ μικρός, με πένα από φτερό, νομίζω και μελάνι. Μόνο από ανάγνωση δεν ήξερα ο φτωχός. Κι έτσι το χρόνο κυνηγώ που τρέχει και δεν φτάνει. Όσες φορές χρειάστηκε να τη συμβουλευτώ, μονίμως είχα άδικο και πρέπει να πληρώνω. Κι αν κάποτε αποφάσιζα μονάχος να σκεφτώ, η σύμβαση απαγόρευε να σκεφτόμαι και μόνος. Κρατάω κι εγώ τη σύμβαση με χέρι χαλαρό και ψάχνω να βρω κάποιον που να θέλει να την κλέψει, διότι εντός της γράφεται και μάλιστα ρήτος, ο κάτοχος της δεν μπορεί να την καταστρέψει.